Στο σημερινό βίντεο θα σας παρουσιάσω τα αναβαθμισμένα αεροβιστικά μηχανήματα τύπου χτένας της εταιρείας Αγγελής, όπου ουσιαστικά αφορά το μοντέλο Amolivo και θα δούμε δύο εκδόσεις από το συγκεκριμένο μοντέλο, όπου είναι το Amolivo All Carbon και το Telescopic Amolivo All Carbon. Τα αεροβιστικά Amolivo κυκλοφορούν τα τελευταία χρόνια στην ελληνική αγορά. Έτσι λοιπόν, με την πάρο του χρόνου, λογικό είναι να έχουμε και κάποιες βελτιώσεις, παύλα αναβαθμίσεις. Έτσι λοιπόν, τη φετινή χρονιά έχουμε νέο σχεδιασμό της πλακέτας για καλύτερη σταθερότητα, για καλύτερη μείωση της θερμοκρασίας της πλακέτας έναντι των υψηλών θερμοκρασιών όταν το μηχάνημά μας δουλεύει συνεχόμενα για αρκετές ώρες, όπως και καλύτερη προστασία έναντι της υγρασίας. Επίσης, έχουμε αύξηση στροφών του αεροβιστικού μηχανήματος και καλύτερη στήριξη των ραβδιών από ανθρακόνημα στην κεφαλή. Όλες οι εκδόσεις των αεροβιστικών μηχανημάτων Amolivo χρησιμοποιούν το ίδιο μοτέρ και έχουν τα ίδια τεχνικά χαρακτηριστικά. Η μόνη τους διαφορά έχει να κάνει για το αν θα είναι σταθερή η έκδοση, δηλαδή σταθερό μήκος, ή θα είναι τηλεσκοπικό. Η έκδοση δηλαδή που μπορούμε να αυξομειώνουμε το μήκος. Επίσης υπάρχει μια διαφοροποίηση και στο είδος της σωλήνας που χρησιμοποιούν, αν θα είναι δηλαδή από αλουμίνιο ή από ανθρακόνημα. Τα δύο μοντέλα που θα σας παρουσιάσω σήμερα είναι και τα δύο με ανθρακόνημα σωλήνα, με τη μόνη διαφορά ότι το ένα έχει σταθερό μήκος, ενώ το δεύτερο μοντέλο που είναι το τηλεσκοπικό μπορούμε να αυξομειώνουμε το μήκος του. Φυσικά ακόμα και στην σταθερή έκδοση υπάρχει δυνατότητα να τοποθετήσουμε μια σταθερή προέκταση στο κάτω μέρος του αεροβιστικού μηχανήματος και έτσι να αυξήσουμε το μήκος και σε αυτή την περίπτωση. Για να θυμηθούμε και λίγο τα τεχνικά χαρακτηριστικά του αεροβιστικού Amolivo, να πούμε ότι το μοτέρ που χρησιμοποιεί είναι brushless, έχει 800 W ισχύ, διαθέτει 6 ταχύτητες, όπου μπορούμε να ρυθμίσουμε τις στροφές του μηχανήματος από 700 έως 1750 στροφές ανά λεπτό στα 12 V DC. Η κεφαλή που χρησιμοποιεί το αεροβιστικό μηχάνημα είναι ελληνικής κατασκευής και μάλιστα είναι ένας πατενταρισμένος μηχανισμός της εταιρείας Αγγελής. Αποτελείται από 2 έκεντρα, από 2 διοστήρες με ατσαλένια γρανάζια και 8 ραβδιά από ανθρακόνημα. Το μπροστινό μέρος του αεροβιστικού μηχανήματος, που είναι η κεφαλή, γενικά έχει ένα πιο στενό σχεδιασμό σε σχέση με άλλα αεροβιστικά μηχανήματα του ίδιου τύπου. Προσωπικά θεωρώ ότι είναι και πλεονέκτημα το συγκεκριμένο που είναι πιο στενό, καθώς είναι πιο εύκολος ο χειρισμός στο εσωτερικό του δέντρου. Επίσης όμως έχει ταυτόχρονα και το μεγαλύτερο εύρος ραβδίσματος, που είναι τα 54 εκατοστά, και αυτό οφείλεται στο σχεδιασμό της κεφαλής. Το μήκος της σταθερής έκδοσης, όπου είναι το Amolivo All Carbon, είναι στα 2 μέτρα και 30 εκατοστά και το βάρος του είναι στα 2 κιλά. Επίσης υπάρχει δυνατότητα να προσθέσουμε και μία προέκταση στο κάτω μέρος του αεροβιστικού μηχανήματος και το συνολικό του μήκος διαμορφώνεται στα 3 μέτρα και 30 εκατοστά. Όσο αφορά την τηλεσκοπική έκδοση, όπου είναι το μοντέλο Telescopic Amolivo All Carbon, έχει σταθερό μήκος 2 μέτρα και 15 εκατοστά και μπορούμε να αυξομειώσουμε το μήκος του έως και 3 μέτρα και 5 εκατοστά. Το βάρος του είναι στα 2,5 κιλά. Αφού έχουμε αναφέρει και τα τεχνικά χαρακτηριστικά των αεροβιστικών μηχανημάτων Amolivo που θα κάνουμε τις δοκιμές μας, ας περάσουμε και στο πρακτικό κομμάτι του βίντεο για να δούμε και τις αναβαθμίσεις που έγιναν και στην πράξη. Πάμε!
αφού έγιναν και απαραίτητες δοκιμές, τα προσωπικά μου συμπεράσματα. Έχοντας δοκιμάσει και παλαιότερα αεροβατικά μηχανήματα αμολύβο, σίγουρα η αναβαθμισμένη έκδοση φαίνεται να είναι πιο δυνατό. Και αυτό φαίνεται και στην πράξη. Γενικά τα αμολύβο θα τα ξεχωρίσουμε για το χαμηλό τους βάρος, για τη δυνατότητα που έχουν να αυξομειώνουν τις τροφές του αεροβατικού μηχανήματος, οπότε το κάνει κατάλληλο, ιδανικό δηλαδή, για όλες τις ποικιλίες ελιάς που διαθέτουμε. Όσοι διαθέτουμε ελαιώνες όπου τα δέντρα έχουν διαφορετικό ύψος το ένα με το άλλο, τότε θα πρότεινα το αεροβατικό Telescopic αμολύβο All Carbon, καθώς εκτός το χαμηλό βάρος που έχει και ότι είναι πολύ ισχυρό, έχει και τη δυνατότητα να αυξομειώνει το μήκος του ανάλογα το ύψος του δέντρου που θέλουμε να συλλέξουμε. Επίσης το κάνει ιδανικό και για συγκομιδή σε περίπτωση που πρέπει να ανεβούμε πάνω στο δέντρο, ρυθμίζοντας πάλι το μήκος του αεροβατικού μηχανήματος ανά περίπτωση. Έχοντας παρουσιάσει δύο πραγματικά εξαιρετικά αεροβατικά μηχανήματα, αμολύβο, το μοντέλο, το ένα σταθερή έκδοση, το άλλο τηλεσκοπικό, με σωλήνα και τα δύο από ανθρακόνημα, ας δούμε και πόσο κοστίζουν. Έτσι λοιπόν η έκδοση αμολύβο All Carbon, η σταθερή δηλαδή, θα τη βρούμε στην τιμή των 570 ευρώ. Για την τηλεσκοπική έκδοση, όπου είναι το μοντέλο Telescopic αμολύβο All Carbon, η τιμή του διαμορφώνεται στα 645 ευρώ. Και τα δύο αεροβατικά μηχανήματα που προανέφερα θα τα βρείτε στα συνεργαζόμενα καταστήματα με την εταιρεία Αγγελής.